και το άλλο. Εντάξει. Α, πετάξω το κινητό. Μπορείς. Το θέμα είναι που θα κατεβάσει τη σχέση και θα κατεβάσει το χέρι κάτω μαζί με το κινητό. Δεν περνάει κανένας, τον ξέρω στις φορές που από εδώ πέρα. Για κάποιο λόγο ποτέ δεν έρχεται κανένας από το δικό μου το ρεύμα. Δηλαδή προς τη δική μου τη φορά δεν υπάρχει ούτε να συναντήσω κάποιον, ούτε να με περάσει κάποιος. Ενώ από το αντίθετο έρχονται αρκετά συχνά σχετικά. Άλλος πάει γάμιδος μαλάκα, είδες. Εγώ έπιε Νικολάδος. Χωρίς και στην Πάρνηθα κάπως έτσι δεν ήτανε. Όλα με άλλο τύπου βλάστηση. Κατεβάσεις.